Έχεις πει ποτέ ψέματα στους γονείς? Φυσικά. Τώρα τι δεν θυμάμαι, αλλά σίγουρα. Πόσες φορές? Δεν θυμάμαι. Άρα πάνω από 100. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα δεν είμαι μόνη μου. Έχω μαζί μου την αδερφή μου τη Γιώτα. Γεια σας. Σήμερα θα της κάνω μερικές ερωτήσεις για την οικογένεια. Αυτές τις ερωτήσεις δεν τις γνωρίζει από πριν και θα πρέπει να τις απαντήσει κατά τη διάρκεια του βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με την πρώτη ερώτηση. Πόσο χρόνο περνάς με την οικογένειά σου? Να Πόσο χρόνο περνάς το μήνα για παράδειγμα? Το μήνα 2-3 φορές. Την εβδομάδα ή το μήνα? Το μήνα. Okay. Άρα περνάς λίγο χρόνο με την οικογένειά σου. Ναι. Δεύτερη ερώτηση. Με ποιον σου αρέσει να περνάς περισσότερο χρόνο και γιατί? Από την οικογένειά σου, ναι. Ναι. Αυτή είναι ηλίθεια. Με μένα. Ναι. Γιατί? Γιατί είσαι τρελή. Εντάξει, οκ. Γιατί λέει. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Επόμενη ερώτηση. Ποιο μέλος της οικογένειάς σου φτιάχνει το καλύτερο φαγητό? Η μαμά φυσικά. Ναι. Τι εσύ φτιάχνεις? Γιατί δεν φτιάχνω. Όχι. Τι, σε παρακαλώ. Εντάξει. Καλό, μόνο το ζυμαρικό κάνεις καλό. Λοιπόν, περνάμε στην επόμενη ερώτηση. Θα ήθελες να έχεις μια μεγαλύτερη οικογένεια ή είσαι ευχαριστημένη με αυτή που έχεις? Θα ήθελα πιο μεγάλη. Τι θα ήθελες δηλαδή? Πολλά αδερφάκια. Α, καλά. Κορίτσια ή αγόρια? Από όλα, αλλά είναι μικρότερα. Να είμαι η νταντά. Οκ, εντάξει. Περισσότερα μικρά αδέρφια. Οκ, δηλαδή 3, 4, 5, 6. Όχι, 2 φτάνουν. Οκ, εντάξει. Ποιο μέλος της οικογένειας έχει τη μεγαλύτερη επίδραση επάνω σου? Κανένας. Κανένα. Εγώ. Οκ. Άρα πιστεύεις ότι εσύ έχεις επίδραση πάνω στον εαυτό σου και κανένας άλλος? Δηλαδή δεν σου αλλάζει γνώμη κάποιος άλλος ή κάπως? Εσύ. Α. Ναι, χάρηκε. Ωραία. Ήσουν κοντά στην οικογένειά σου μεγαλώνοντας? Όχι. Γιατί? Πήγαινα στις γιαγιάδες. Πήγαινα. Αλλού. Σε σχολεία, Άλλη πόλη. σε άλλες πόλεις? Ναι. Ναι. Ωραία. Δηλαδή όχι σε ένα μέρος. Από εδώ, από Όχι. εκεί, από εδώ, από εκεί. Όχι. Οκ, ναι. Ποια χαρακτηριστικά στα μέλη της οικογένειάς σου είναι τα πιο σημαντικά για σένα? Δηλαδή τι χαρακτηριστικά έχει ο καθένας στην οικογένεια, δηλαδή κάθε μέλος της οικογένειας που είναι σημαντικά για σένα, που τα θεωρείς σημαντικά τέλος πάντων. Χαρακτηριστικά. Ναι, δηλαδή τι είναι? Καλός, δεν ξέρω, έξυπνος, Για σένα λες τώρα. δεν λέω για μένα, εννοώ γενικά, δηλαδή κάποιο χαρακτηριστικό. Για παράδειγμα, ότι η μαμά, για παράδειγμα, μαγειρεύει καλά ή κάτι τέτοιο. Ναι, παραδοσιακή κουζίνα. Οκ, άρα το χαρακτηριστικό της μαμάς είναι η μαγειρική, που σου Ναι. αρέσει. Ωραία, του μπαμπά? Η ηρεμία. Οκ, η ηρεμία και η γαλήνη. Οκ, ναι, εντάξει. Και σε μένα, Η εξυπνάδα. σε βοηθάει. Ναι, πολύ. Ωραία, και στον εαυτό σου, άντε, βάλει και τον εαυτό σου. Δύσκολο να βρεις. Η ευγένεια. Οκ, εντάξει. Αν δεν πεις κάτι καλό για τον εαυτό σου, φυσικά. Είμαι ευγενικιά. Είσαι, οκ. Ποιος στην οικογένειά σου σε κάνει να νιώθεις πιο ασφαλής?
σου προσφέρει μια ασφάλεια. Ζωής. Πού νιώθεις ασφάλεια, δηλαδή, για παράδειγμα, νιώθεις μεγαλύτερη ασφάλεια όταν ζεις μόνη σου ή όταν έρχεσαι εδώ, στο σπίτι? Γιατί? Εδώ, η μαμά μαγειρεύει. Ωραία, άρα νιώθεις ασφάλεια με τη μαμά. Ναι. Τέτοια ασφάλεια που θα βρω. Είσαι μαμάκιας. Τι σου μοιάξει. Θα ήθελες να έχεις τη δική σου οικογένεια? Φυσικά. Μικρή, μεγάλη? Μέτρια. Μικρή μέρα. Οικογένεια. Οκ, εντάξει, άρα θα ήθελες να έχεις τη δική σου οικογένεια. Ναι. Okay. Πώς είναι να είσαι το μικρότερο μέλος της οικογένειας? Δεν νιώθω μικρότερο. Γιατί? Γιατί είμαι ανεξάρτητη. Okay. Άρα δεν νιώθεις ότι είσαι το μικρότερο μέρος της οικογένειας? Όχι. Νιώθω ίσα. Νιώθεις ίση με μένα, για παράδειγμα? Ναι. Στον πόη όχι, αλλά... Οκ, εντάξει, άρα δεν νιώθεις μικρότερη. Όχι. Η οικογένειά σου κάνει ποτέ ταξίδια μαζί? Κάποτε κάναμε. Κάποτε. Τώρα όχι. Τώρα πλέον όχι. Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Μετέωρα, Ρόδος, Αθήνα. Αθήνα είπες. Βουλγαρία. Ναι, ωραία, ναι. Καλές εποχές. Ποια είναι η αγαπημένη σου οικογενειακή ανάμνηση? Τι σου έχει μείνει περισσότερο? Για παράδειγμα, το φαγητό έτσι γύρω στο τραπέζι που μαζεύεται όλη η οικογένεια και όλοι οι συγγενείς, τα ταξίδια και στην εξοχεία παράδειγμα που επίσης μαζευόμαστε και τρώμε όλοι μαζί, το ψάρεμα. Ναι. Το ψάρεμα. Το ψάρεμα. Ναι, Φύση. που ξυπνάς στις 5 η ώρα το πρωί για να πας για ψάρεμα. Μια φορά. Πολύ ωραία. Και σε τσιμπάνε και τα κουνούπια. Ναι. Ωραία. Και δεν πιάνεις και τίποτα. Βασικά και να πιάσεις ψάρι συνήθως έχει πολλά κόκαλα. Ναι, πολύ ωραία. Αλλά η διαδικασία έχει σημασία και όχι το αποτέλεσμα. Ναι. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που σου έχει δώσει ένα μέλος της οικογένειας? Κάνω ό,τι θες, θα έχεις μεγαλώσει. Κάνε ό,τι θες. Ναι. Και μετά τι είπες? Όχι, πώς μου το είχε πει. Όχι, τώρα που είμαι μεγάλη, εγώ αποφασίζω για μένα. Άρα η καλύτερη συμβουλή είναι τώρα που είσαι μεγάλη αποφασίζεις για τον εαυτό σου. Και ποιος το είπε αυτό? Μάλλον ο μπαμπάς. Η μαμά δεν νομίζω να έλεγε κάτι τέτοιο. Η μαμά δεν μεγαλώνει ποτέ για αυτή. Έχεις πει ποτέ ψέματα στους γονείς? Φυσικά. Τώρα τι δεν θυμάμαι, αλλά σίγουρα. Πόσες φορές? Δεν θυμάμαι. Άρα πάνω από 100. Αν είχατε μια οικογενειακή επιχείρηση, ποια θα ήταν αυτή, έτσι, σαν οικογένεια? Τι νομίζεις θα ήταν αυτό? Τα πάντα θα μπορούσα. Ναι, για παράδειγμα, ταβέρνα. Ναι, να τρώω και τζάμπα. Κοντά στη θάλασσα όμως. Δεν θα ήταν κακό, ναι. Να ψαρεύει ο μπαμπάς. Εσύ θα μαγειρεύεις με τη μαμά, εγώ θα σερβίρω. Και ναι. να τρώω κιόλας, να δοκιμάζω κιόλας. Ναι, όντως. Αν μαγειρεύεις πρέπει να το δοκιμάσεις, όχι να σερβίρεις. Και άμα το πας, πριν το πας. Τώρα δεν θα έρθει κανείς πελάτης νομίζω. Αν το πηγαίνεις και δοκιμάζεις εκεί πέρα πριν το φάνε οι πελάτες. Υπέροχα. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου τρόπος να περνάς χρόνο με την οικογένειά σου? Πώς σου αρέσει να περνάς χρόνο με την οικογένειά σου? Κάνοντας βόλτες, παίζοντας κάτι... Ντόμινο. Ναι. Παιχνίδι όλοι μαζί. Επιτραπέζια παιχνίδια και βόλτες, ίσως ταξίδια. Ναι. Καμιά ταινία, αλλά αυτό και είναι λίγο πιο δύσκολο. Κάτι έξω. Ναι, κάτι έξω στη φύση. Ποια είναι η αγαπημένη σου οικογενειακή παράδοση? Τι κάνουμε έτσι, δηλαδή παραδοσιακά που σου αρέσει ή κάναμε? Τι, για παράδειγμα... Ψήσιμο, να μαζεύομαστε όλοι μαζί να ψήνουμε. Αυτό, ναι, όλη η οικογένεια. Για παράδειγμα Χριστούγεννα, Πάσχα, να μαζευόμαστε, να μαγειρεύουμε... Και χωρίς λόγο. Ναι, να μαγειρεύουμε εκεί στη θάλασσα, να μαγειρεύουμε διάφορα φαγητά, να ψήνουμε. Πολύ ωραία. Και δίπλα στη θάλασσα, το καλοκαίρι. Ωραίες εποχές. Ποιο μέλος της οικογένειας εμπιστεύεσαι περισσότερο? Εσένα.
Γιατί είμαι τάφος. Ναι. Τι σε εμπιστεύω, με όλα τα λες στη μαμά εσύ κοτσομπόλα από μικρή. Κανένα. Κανένα. Το γάτο που δεν μιλάει. Οκ. Αν είχες παιδιά, πώς θα ήθελες να τα μεγαλώσεις? Στη μαμά το δώσω. Να μεγαλώσεις, τι εννοείς? Εννοώ με ποιο τρόπο, που... Κάπου χωριό ήσυχα, όχι πόλη, να έχουν χώρο να παίζουν, να έχουν παρέες, να μην είναι σε κίνηση με αμάξια και χαμός. Και να μην παίζουν πολύ με το κινητό. Ναι, μακριά από κινητό, εννοείται, όπως μεγαλώσαμε κι εμείς. Τι είναι πιο σημαντικό, η οικογένεια ή οι φίλοι? Η οικογένεια. Γιατί? Γιατί μένει η οικογένεια. Μένει η οικογένεια και οι φίλοι όχι. Οι φίλοι δεν ξέρεις, θα παντρευτούν, θα φύγουν εδώ εκεί. Ναι. Ενώ η οικογένεια θα είναι μαζί σου. Η οικογένεια είναι η οικογένειά σου. Ναι. Την οικογένεια δεν την διαλέγεις. Έχεις φίλους που θεωρείς οικογένειά σου? Ναι, φυσικά. Μια και καλή έχουμε. Την Άννα. Υπάρχει και εδώ πέρα στα ντοκουμέντα. Ναι. Καιρό έχουμε να τη δούμε. Η ξαδέρφη μας. Η αδερφή μας. Ναι, οι φίλοι μας, η Άννα. Ωραία. Άμα το δει αυτό το βίντεο θα μας βρεις. Γιατί δεν είπαμε ότι είμαστε Η συγγενείς? οικογένειά μας, η Άννα. Σε έχει πιέσει ποτέ η οικογένειά σου να κάνεις κάτι που δεν ήθελες? Ναι. Τι? Να πάω στο σχολείο. Να ξυπνάω πρωί, πάω με το ζόρι. Ναι, αλλά τώρα και σχολείο και μετά. Εντάξει, έπρεπε. Αλλά με πιέσε πολύ. Δύσκολα χρόνια. Δύσκολα σχολικά χρόνια. Τι ιστορίες σου έλεγαν τα μέλη της οικογένειάς σου καθώς μεγάλωνες? Ιστορίες. Αυτό είναι εύκολο. Τι ιστορίες λένε? Παππούδων, γιαγιάδων. Ναι, συνήθως αυτά που έκαναν αυτοί όταν ήταν μικροί. Ναι. Ναι, πώς ζούσαν. Ιστορία. Τι έκαναν, ναι, ότι ήταν Πώς διαφορετικά. μεγάλωσαν. Ναι. Εμείς πώς μεγαλώνουμε. Ναι. Ότι δεν είναι ίδιο αυτό. Και τέλος, τι σε κάνει περήφανη για την οικογένειά σου? Δεν ξέρω. Τι με κάνει περήφανη. Γενικά. Τι? Σαν οικογένεια. Η παράδοση. Ότι έχουμε παραδώσει. Ότι δεν είναι σύγχρονη οικογένεια, είναι η παραδοσιακή. Okay. Και το θεωρείς καλό? Όχι πάντα, αλλά είναι κάτι διαφορετικό. Ωραία, εντάξει. Παραδοσιακή οικογένεια. Okay. Άρα αυτό σε κάνει περήφανη στην οικογένεια μας. Η παράδοση. Ναι. Ωραία. Μένουν τα παλιά για να μαθαίνουν και οι νέοι. Wow. Και κάπως έτσι κλείσαμε. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!